θρησκεύεται δηλαδή αλληγορικά στην ουσία. Ότι κοιτάει ψηλά. Ότι στοχάζεται δηλαδή. Αλλά φαίνεται λίγο παράξενο, δεν ξέρω. Δεν θεωρώ ότι ταιριάζει πολύ σαν ετυμολογία. Παρ' όλα αυτά είναι πιο επίσημη. Επίσης δίνει μια άλλη ερμηνεία η οποία είναι αναθρή όποπε, λέει πάλι ο Σωκράτης, τα οποία είναι αυτός που μπορεί να στοχάζεται πάλι, όσα βλέπει να τα στοχάζεται, να τα μετράει, να τα υπολογίζει. Ίδια στην ουσία περίπου η ερμηνεία που είναι και το Άνω Θρόσκο. Το κοιτάω ψηλά με την έννοια αλληγορικά ότι κοιτάς ψηλά, στοχάζεσαι δηλαδή. Είναι το μόνο ζώο που στοχάζει στην ουσία ο άνθρωπος, από εκεί στην ουσία βγαίνει η ετυμολογία της λέξης άνθρωπος. Παρ' όλα αυτά το αστείο είναι ότι αν το σκεφτεί λίγο πιο σοβαρά και καλά λίγο κάποιος σχετικά με αυτή τη λέξη και χρησιμοποιήσει τη γνωστή τεχνική με τα οδοντικόληπτα που είναι το του, στη λέξη άνθρωπος αν κάνεις το θ σε δέλτα, με την τροπή που γίνεται μεταξύ τα σύμφωνα στην ουσία, σε ταφ δέλτα θ, βγαίνει η λέξη ανθρωπός. Οπότε στην ουσία από άνθρωπος, ανθρωπός στην ουσία, αν κάνεις και ανεβασμό στον τόνο. Θεωρώ ότι μάλλον από αυτό προέρχεται, που είναι και πιο προφανές θα έλεγα, ξέρω εγώ, όπως και η λέξη human για παράδειγμα στα ξένα, που είναι από το man, ξέρω εγώ, human, άνθρωπος. Και θεωρώ ότι αυτή στην ουσία είναι η ετυμολογία και παρ' όλα αυτά δεν υπάρχει αυτό το αστείο, ότι είναι κάτι πολύ απλό και εύκολο κάποιος να κάνει, ξέρω εγώ, αυτή την ετυμολογία και δεν υπάρχει πουθενά στα λεξικά. Και θα ήθελα γι' αυτό να το αναφέρω, θεωρώ δηλαδή μεγάλο, ξέρω εγώ, έλλειμμα το να μην υπάρχει στην ιδέα του, στις γνώσεις σχετικά με τη λέξη άνθρωπος, τόσο σημαντική σαν λέξη, η πιο πιθανή εξήγηση στην ουσία γιατί πραγματικά είναι η ετυμολογία αυτής της λέξης. Και είναι και πολύ πιο πεζό αυτή τη φορά, ξέρω, σαν ετυμολογία αυτής της ελληνικής λέξης, το οποίο ξέρω εγώ συνήθως είναι κάτι πιο στοχασμένο, πιο βαθύ, αλλά αυτή τη φορά είναι κάτι πολύ απλό, ξέρω εγώ, κάτι πολύ προφανές. Δηλαδή αυτός που έχει ανδρική όψη στην ουσία, ο άνθρωπος. Αυτό ήθελα να πω, γιατί θεωρούσα ότι είναι σημαντικό να υπάρχει, ξέρω εγώ, και μια πιο έτσι λίγο λογική εξήγηση της λέξης άνθρωπος και όχι τόσο περίεργη, ξέρω εγώ. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Καλό βράδυ.